Κύριε, και πάλι σήμερα στο ΣΕΦ, και για να δείξουμε το καλό παράδειγμα που μας έφερε ο Δήμαρχος και τον ευχαριστούμε τον κάδο, ρίχνουμε και το πρώτο σκουπίδι μας, ορίστε, στον κάδο για εγγένεια. Γιατί εμείς οι μοντελιστές, μόνο που δεν έχει σακούλες μέσα, ναι, και δεν τον αδειάζουν ποτέ. μισό λεπτά, γιατί εμείς οι μοντελιστές, εκτός από μοντελιστές, είμαστε και περιβαλλοντολόγοι. Και ένας κάδος δεν φέρνει την άνοιξη. Μπράβο. Είμαστε και περιβαλλοντολόγοι και προσέχουμε το περιβάλλον. Εδώ που πετάμε και εδώ που ζούμε φυσικά. Λοιπόν, καταλάβατε κύριε. Και έχω να καταγγείλω και κάτι άλλο. Που δεν πρέπει. Καταγγέλλω όλους αυτούς που γράψανε εχθές για τον Ασκόπυργο. Ονόματα δεν λέμε. Ήτανε απόν. Ονόματα δεν λέμε. Ήτανε απόν. Λοιπόν, ή κοιμηθήκανε ή τρώγανε παντόφλες στους πεθερές τους. Μάλλον έτσι θα γίνει. Αυτό να το πείτε στο Τσίο που δεν ήθελε. Δεν ξέρω. Εγώ πήγα πρωί-πρωί, σπάσαμε, πετάξαμε και εσείς ακόμα εδώ είσαστε. Δεν ξέρω, καταγγέλλω και είσαστε ψεύτες και δεν ήρθατε και τρώγατε παντού στις πεθερές σας. Και συνεχίζουμε.